Είμαι σίγουρος ότι το γνωρίζεις, παρ' όλα αυτά ας πούμε άλλη μία φορά, τους ώστε να το ακούσουν και αυτοί οι οποίοι δεν το γνωρίζουν. Η ηλεκτρονική τιμολόγηση ξεκινάει από 2 Φεβρουαρίου του 2026 και είναι υποχρεωτική για τις B2B συναλλαγές στην Ελλάδα και σε χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή για χονδρική πώληση αγαθών ή υπηρεσιών. Όπως επίσης και για τις B2G συναλλαγές, δηλαδή για συμβάσεις με το δημόσιο. Τι περιμένουμε να γίνει? Πάρα πολύ απλά, οι επιχειρήσεις αυτές θα πρέπει να κόβουν τιμολόγιο αποκλειστικά με ηλεκτρονικό τρόπο για τις πιο πάνω συναλλαγές. Αυτό πώς θα γίνει? Θα γίνει σε δύο περιόδους. Η μία περίοδος, είπαμε, ξεκινάει στις 2 Φεβρουαρίου του 2026 και σε αυτήν την περίοδο θα ενταχθούν οι επιχειρήσεις οι οποίες έχουν πάνω από 1 εκατομμύριο τζίρο σύμφωνα με τα δεδομένα του 2023. Η δεύτερη περίοδος, η οποία θα ξεκινήσει στις 1 Οκτώβρη του 2026, είναι υποχρεωτική για όλες τις επιχειρήσεις πλέον. Ουσιαστικά αυτό το οποίο γίνεται είναι ότι η ΑΔΕ επιβάλλει σε όλες τις επιχειρήσεις οι οποίες έχουν τις πιο πάνω συναλλαγές να αποστέλνουν ηλεκτρονικά παράλληλα και σε πραγματικό χρόνο το τιμολόγιο τόσο στην επιχείρηση, στη συμβαλόμενη επιχείρηση, όσο και στο My Data. Τι θα πρέπει λοιπόν να κάνουν οι επιχειρήσεις από τις 2 Φεβρουαρίου ή που θα πρέπει να συνεργαστούν με έναν πιστοποιημένο πάροχο ηλεκτρονικής τιμολόγησης από τους τόσους που υπάρχουν στην αγορά, είτε θα κάνουν μια εγγραφή στο e-τιμολόγιο της ΑΔΕ, το οποίο είναι ένα δωρεάν εργαλείο και πάρα πολύ χρήσιμο για επιχειρηματίες οι οποίες έχουν συναλλαγές B2B και B2G. Οργανώσου λοιπόν υπεύθυνα.